πιστεύω ότι θα μπορούσαμε να ήμασταν καλύτερα όλοι μας. Καλά είμαι, λέω πάντα δόξα τω Θεώ. Έχω πράγματα στη ζωή μου, έχω μια οικογένεια, έχω δημιουργήσει μια οικογένεια, έχω την καριέρα μου. Καλούς φίλους. Δεν χρειάζονται πολλά πράγματα έτσι για να είσαι καλά στη ζωή. Τώρα, αν υπάρχει ειρήνη στην χώρα που ζεις, μπορείς να ζεις τη ζωή σου, νομίζω. Έχουμε ένα θέμα νωρίτερα για τους πατεράδες που γίνονται η πρώτη φορά που έρχεται το παιδί τους στη ζωή. Ότι για ένα χρόνο και για ένα διάστημα τέλος πάντων έρχονται σε τρίτη μοίρα σε σχέση με τη σύζυγό τους. Εσύ πώς αντιμετώπισες αυτό με τη σύντροφό σου, ένιωσες λίγο παραγωνισμένος? Δεν έρχεται ο σύζυγος σε τρίτη μοίρα. Ο σύζυγος είναι ο αρχικός του σπιτιού κατά κάποιο τρόπο. Είναι ένα πρόσωπο το οποίο. Στο δικό μου χωριό τουλάχιστον είναι αυτός που κινεί το σπίτι, αυτός που κρατάει το σπίτι. Από εκεί πέρα μέσα στο σπίτι υπάρχει η γυναίκα του σπιτιού και υπάρχει και η οικογένεια, τα παιδιά δηλαδή. Πρέπει να είναι δυνατός ο άντρας, ο σύζυγος και να καθοδηγεί την οικογένεια. Δεν έρχεται σε δεύτερη μοίρα, είναι το πρώτο, έχει το πρώτο λόγο νομίζω. Αρέσει ο παραδοσιακός αυτό που λέμε οικογενειάρχης. Ο άντρας παίρνει τις αποφάσεις του σπιτιού. Φυσικά δεν υπάρχει δικτατορία. Ο άντρας προχωράει και. Ανάλογα με τα θέλω της γυναίκας, ναι. Και τα πρέπει, προχωράει. Μάλιστα. Άρα, είσαι... Όχι, πες. Πάνω σε αυτό είσαι ο παραδοσιακός άντρας στο σπίτι. Ναι, ναι, και θα ήθελα την οικογένειά μου να είναι παραδοσιακή, τα παιδιά να μεγαλώσουν με αρχές, να υπάρχει ζεστό φαγάκι, να ξέρεις τα οικογένεια κάθε τώρα. Θέλεις να μαζεύεστε την ώρα να τρώτε. Όσο είναι εφικτό, βέβαια. Ναι. Γιατί άλλες ώρες δικές μου, άλλες των παιδιών που γυρνάνε, που η μεγαλύτερη, ας πούμε, πηγαίνει προνήπιο και γυρνάει από το σχολείο της. Εγώ θα έχω ξυπνήσει λίγο αργότερα, θα κοιμηθεί αυτή για απόγευμα, ξέρεις. Εγώ δεν θέλω να σου κάνω μια ερώτηση. Θέλω να σταθώ σε αυτό που είπες πριν, ότι ζούμε πολύ δύσκολες μέρες όλοι και συμμετέχουμε όσο μπορούμε με όλα. Εγώ ήθελα μια πρόταση αισιοδοξία στον κόσμο από σένα, που είσαι καλλιτέχνης, που τραγουδάς, που κάθε βράδυ υποδέχεσαι μια τέτοια κατάσταση ενώ στο μαγαζί από ανθρώπους που είναι πληγωμένοι. Δυστυχώς, βρισκόμαστε σε πολύ δύσκολη φάση από ό,τι ξέρουμε όλοι σαν χώρα. Αυτοί που μας κυβερνάνε να τους φωτίσει ο Θεός να μας πάνε καλά, εκεί που πρέπει να μας πάνε, να μην κάνουμε σπασμωδικές κινήσεις, δηλαδή να μην ρίχνουμε ψήφο εκδίκησης, γιατί αυτό θα φέρει σε δύσκολη θέση στην Ελλάδα. Μυαλό σε όλους, υπομονή, όσο μπορούμε να διασκεδάζουμε. Και όσο μπορούμε εμείς καλλιτέχνες να δίνουμε χαρά και. Εμείς καλλιτέχνες κάνουμε ό,τι μπορούμε. Εγώ τουλάχιστον από την πλευρά μου έχουμε ρίξει πάρα πολύ τη μέση στο μαγαζί που δουλεύω. Βοηθάμε τον επιχειρηματία μας να είναι ελαστικός με τα παιδιά που έρχονται να πιούν μπουκάλια. Δεν είμαστε δηλαδή τέσσερα ένα μπουκάλι. Όποιος θέλει έρχεται, όποιος θέλει παίρνει ποτό, όποιος θέλει παίρνει μπουκάλι. Είμαστε ελαστικοί γενικά. Έχουν αλλάξει αυτά τα πράγματα, παιδιά. Είναι πολύ δύσκολα τα πράγματα. Δηλαδή δεν έχει καμία σχέση με παλιά. Και νομίζω ότι και εσείς που μπορείτε να το ορίσετε αυτό με έναν τρόπο, καλά κάνετε και έχετε αλλάξει και στάση προς τα πράγματα και νοοτροπία. Τα τελευταία χρόνια έχω κάνει τα περισσότερα φιλανθρωπικά που έχω κάνει στην καριέρα μου όλη, έτσι, τα τελευταία δύο χρόνια. Δηλαδή πηγαίνω τραγουδό αφιλοκερδός για φίλους, για συλλόγους ποδιακούς, για παιδιά με ειδικές ανάγκες, ξέρεις. Προσπαθώ κι εγώ με τη σειρά μου να κάνω ό,τι περνάει από το χέρι μου. Μπράβο, Επάνω. Μπράβο. Μπράβο και χαίρομαι που είναι η Κιλιάνα εδώ πέρα και φαίνεστε τόσο αγαπημένοι. Σε κοιτάει συνέχεια στα μάτια. Το μακιγιάζ κοιτάς, γιατί αφήνω. Αυτό κοιτάς, το μακιγιάζ. Έλα, στο μάτι. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ πραγματικά πάνω που ήσουν κοντά μας.